Μούχλα είναι η κοινή ονομασία για πολλά είδη μυκήτων που αναπτύσσονται σε οργανικές ουσίες που βρίσκονται σε αποσύνθεση και έχουν μια χαρακτηριστική μυρωδιά. Είναι μύκητες οι οποίοι αναπτύσσονται σε νημάτια που ονομάζονται υφές. Στην πραγματικότητα είναι αποικίες που σχηματίζονται στην επιφάνεια διαφορετικών ουσιών όπως τα φρούτα, το ψωμί, οι μαρμελάδες κλπ. Από μικροσκοπικούς μύκητες. Η μούχλα που σχηματίζεται εξαρτάται από το είδος πάνω στο οποίο αναπτύσσεται και μπορεί να έχει άλλοτε βελούδινη άσπρη μορφή και άλλοτε διαφόρων χρωματισμών. Όμως, στη φάση της δημιουργίας της είναι άχρωμη. Πολύ γνωστές μούχλες είναι ο μούκορο ευρώς που αναπτύσσεται στο υγρό ψωμί, η κυανή μούχλα και η γκρίζα μούχλα που προσβάλλουν τα εσπεριδοειδή και η πράσινη μούχλα των φρούτων. Μπορεί ακόμα να σχηματιστεί πάνω από στάσιμα ή αργοκινούμενα νερά, σχηματίζοντας πράσινο βλενώδη αφρό, αλλά και στα θερμά νερά. Στις περιπτώσεις αυτές αναφέρονται ως κυανοφύκοι. Αρκετά είδη μούχλας μπορούν να αναπτυχθούν και στα σπίτια, οροφές, ντουλάπες, μπάνιο, στρώματα, από την εσωτερική ή εξωτερική υγρασία και τον εξαερισμό των δωματίων. Οι μικροοργανισμοί της μούχλας τρέφονται με οργανική ύλη και αναπαράγονται απελευθερώνοντας σπόρια. Μπορούν να προκαλέσουν προβλήματα υγείας όπως ασθματικές κρίσεις, ιγμωρίτιδα, βροχίτιδα και άλλα νοσήματα των πνευμόνων, καθώς και αλλεργικές αντιδράσεις. Η μούχλα συσσωρεύεται σε υγρά καθώς και σε ανεπαρκώς αεριζόμενα κτίρια ή ακόμη σε ένα γεμάτο υγρασία υπόγειο ή κοντά σε λιμνάζοντα νερά που μπορεί να υπάρχουν γύρω από το σπίτι. Η μούχλα μπορεί να συνοδεύεται από δυσάρεστη οσμή, λεκέδες νερού σε τοίχους και ταβάνια, ξεφλούδισμα ή ράγισμα στο χρώμα ή την ταπετσαρία. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, το 15% των κατοικιών σε κρύα κλίματα έχουν σημάδια υγρασίας και το 5% έχουν σημάδια προβλημάτων μούχλας. Οι αριθμοί σε ζεστά κλίματα είναι 20% για την υγρασία και 25% για μούχλα. Αυτό το πρόβλημα είναι πιο συνηθισμένο σε κοινότητες χαμηλού εισοδήματος και ενοικιαζόμενα καταλύματα, συχνά λόγω έλλειψης κατάλληλης θέρμανσης, εξαερισμού και μόνωσης. Επιπλέον, η υπερθέρμανση του πλανήτη και η επίδρασή της στο κλίμα μπορούν να αυξήσουν ακόμη περισσότερο το πρόβλημα της μούχλας και της υγρασίας. Η μούχλα είναι επιβλαβής και τοξική λόγω των μυκοτοξινών, οι οποίες μπορεί να συμβάλλουν σε διάφορα προβλήματα υγείας. Η έκθεση σε μούχλα μέσα σε ένα σπίτι μπορεί να έχει σοβαρές επιπτώσεις στην υγεία σας μέσω της επαφής με το δέρμα, της κατάποσης και της εισπνοής. Οι συχνότερες διαταραχές υγείας που προκαλούνται εξαιτίας της μούχλας στους εσωτερικούς χώρους είναι συνήθως ασθματικές κρίσεις, ιγμωρίτιδα, βροχίτιδα και άλλα νοσήματα των πνευμόνων, καθώς και αλλεργικές αντιδράσεις. Η μούχλα απειλεί περισσότερο την υγεία ανθρώπων που υποφέρουν από άσθμα και άλλες ασθένειες του αναπνευστικού, όσων είναι άνοσοκατασταλμένοι, τους ανθρώπους μεγάλης ηλικίας και τα βρέφη, νήπια και γενικά τα παιδιά προσχολικής ηλικίας. Οι πιθανές ενδείξεις πως υπάρχει πρόβλημα με μούχλα στο σπίτι συμπεριλαμβάνουν βήχα, συνεχή κόπωση, ερεθισμό των ματιών και του λαιμού, πονοκεφάλους, δερματικούς ερεθισμούς και ναυτία. Νούμερο 1. Άσθμα. Η παρατεταμένη έκθεση σε υψηλά επίπεδα υγρασίας σε εσωτερικούς χώρους μπορεί να οδηγήσει σε χρόνια προβλήματα υγείας όπως το άσθμα. Σύμφωνα με τα Εθνικά Ινστιτούτα Υγείας, περισσότερα από 6 εκατομμύρια παιδιά στις Ηνωμένες Πολιτείες έχουν άσθμα. Και μπορεί τα γονίδια να παίζουν πρωταγωνιστικό ρόλο, το παιδικό άσθμα έχει επίσης συνδεθεί με την ύπαρξη μούχλας σε εσωτερικούς χώρους στο σπίτι ενός παιδιού. Σε μια μελέτη του 2003 που δημοσιεύθηκε στο American Journal of Epidemiology,
οι ερευνητές ανέλυσαν αρκετές μελέτες και ανέφεραν ότι υπάρχουν συνεχείς ενδείξεις ότι η υγρασία επιδεινώνει προϋπάρχουσες αναπνευστικές παθήσεις όπως το άσθμα, αλλά είπαν επίσης ότι δεν ήταν σαφές εάν προκαλεί αυτές τις καταστάσεις. Αργότερα, μια μελέτη του 2012 που δημοσιεύθηκε στο Environmental Health Perspectives ανέφερε ότι η έκθεση σε μούχλα κατά την πρώιμη παιδική ηλικία αυξάνει τον κίνδυνο ασθματος κατά 80%. Εκτός από το άσθμα, η έκθεση στη μούχλα συνδέεται επίσης με βρονχίτιδα. Μία μελέτη του 2010 που δημοσιεύθηκε στο Environmental Health ανέφερε ότι η υγρασία και η μούχλα των κατοικιών συνδέονται με σημαντικές αυξήσεις τόσο στις αναπνευστικές λοιμώξεις όσο και στη βρονχίτιδα. Η ίδια μελέτη τόνισε την ανάγκη ελέγχου της υγρασίας και της μούχλας στα κτίρια για την πρόληψη ενός σημαντικού ποσοστού αναπνευστικών λοιμώξεων. Η συσχέτιση μεταξύ μούχλας και άσθματος καθώς και βρονχίτιδας καθιστά πιο σημαντική την αποκατάσταση των ζημιών από υγρασία στα σπίτια, ιδιαίτερα στις αστικές κοινότητες χαμηλότερου εισοδήματος, όπου το πρόβλημα της μούχλας είναι πιο συχνό. Νούμερο 2. Ρινίτιδα. Η μούχλα που υπάρχει στα σπίτια αυξάνει τον κίνδυνο ρινίτιδας. Στην πραγματικότητα, εκείνοι που υποφέρουν ήδη από ρινίτιδα είναι πιο πιθανό να έχουν πιο σοβαρά συμπτώματα όταν εκτίθενται σε μούχλα. Σε μια μελέτη που δημοσιεύθηκε το 2010, αναφέρεται ότι υπάρχει ισχυρή σύνδεση μεταξύ των υψηλών συγκεντρώσεων μυκήτων μούχλας στο σπίτι και της ανάπτυξης αλλεργικής ρινίτιδας στα πρώτα 5 χρόνια ζωής ενός παιδιού. Σε δημοσίευση που ακολούθησε το 2013 στο περιοδικό Journal of Allergy and Clinical Immunology, παρέχονται αποδείξεις ότι η υγρασία και η έκθεση σε μούχλα στο σπίτι είναι καθοριστικοί παράγοντες της ρινίτιδας και των υποκατηγοριών της, όπως της αλλεργικής ρινίτιδας και της ρινοεπιπεφικίτιδας. Νούμερο 3. Πονοκέφαλος. Εάν περνάτε χρόνο σε ένα σπίτι που υπάρχει μούχλα και έχετε συχνούς πονοκεφάλους, ο λόγος μπορεί να είναι η τοξικότητα της μούχλας. Οι πονοκέφαλοι, συμπεριλαμβανομένων των ημικρανιών, είναι κοινές συνέπειες της τοξικότητας της μούχλας. Η μούχλα μπορεί να προκαλέσει πονοκέφαλο ή ημικρανία ως αποτέλεσμα αλλεργικής αντίδρασης σε σπόρια μούχλας στον αέρα. Μαζί με τους πονοκεφάλους, μπορεί επίσης να υποφέρετε από κόπωση. Επιπλέον, μπορεί να αντιμετωπίσετε πόνους στους μυς και τις αρθρώσεις σας. Νούμερο 4. Εξασθενημένο ανοσοποιητικό. Οι τοξίνες μούχλας μπορούν ακόμη να επηρεάσουν το ανοσοποιητικό σύστημα του σώματος, καθιστώντας σας έτσι πιο επιρρεπείς σε ασθένειες. Το πρόβλημα είναι βασικά κοινό σε μικρά παιδιά, των οποίων το ανοσοποιητικό σύστημα δεν είναι πλήρως ανεπτυγμένο. Όταν το σώμα τους εκτίθεται σε μούχλα ή αντιγόνα, το ανοσοποιητικό του σύστημα μπορεί να αντιδράσει ανώμαλα, δημιουργώντας συχνά προβλήματα υγείας. Σύμφωνα με την Αμερικανική Ακαδημία Παιδιατρικής, οι τοξικές επιδράσεις από μούχλα μπορεί να προκαλέσουν σοβαρά προβλήματα υγείας στα βρέφη, συμπεριλαμβανομένου του οξέους εμέτου, διάρρεια, κρίσης άσθματος, ακόμη και πνευμονική αιμορραγία σε σοβαρές περιπτώσεις. Στην πραγματικότητα, η μακροχρόνια έκθεση μπορεί να οδηγήσει σε θάνατο. Όμως, όχι μόνο τα παιδιά, ακόμη και οι ενήλικες που ζουν γύρω από τοξική μαύρη μούχλα είναι πιο επιρρεπείς σε λοιμώξεις και αρρωσταίνουν. Νούμερο 5. Προβλήματα όρασης. Η μούχλα μπορεί επίσης να προκαλέσει προβλήματα στα μάτια και την όραση. Οι μυκοτοξίνες που μπορεί να υπάρχουν στον αέρα μπαίνουν εύκολα στα μάτια. Οι μυκοτοξίνες είναι τοξικές για τα κύτταρα και όταν έρχονται σε επαφή με τα κύτταρα στα μάτια σας, προκαλούν προβλήματα όπως φλεγμονές στα μάτια, πόνο, κάψιμο, υγρά μάτια, κοκκίνισμα, ματωμένα μάτια και θολή όραση, για να αναφέρουμε μερικά. Νούμερο 6. Δερματικά εξανθήματα.
Η τοξική μούχλα μπορεί να εισέλθει στο σώμα σας μέσω των πόρων που υπάρχουν στο δέρμα σας. Εκείνοι που έχουν ευαίσθητο δέρμα μπορεί να υποφέρουν από σοβαρά δερματικά προβλήματα, ειδικά μετά την έκθεση σε μαύρη μούχλα. Τα συμπτώματα μπορεί να περιλαμβάνουν φλεγμονή του δέρματος, ροζ ή καφέ δερματικά εξανθήματα, φουσκάλες και έντονη φαγούρα. Μερικές φορές μπορεί να προκληθεί κυτρίνισμα του δέρματος, σαν να πάσχεται από ίκτερο. Ένα εξάνθημα λόγω μούχλας μπορεί να δημιουργήσει τρομερή φαγούρα με επακόλουθο το υπερβολικό ξύσιμο, αυξάνοντας τον κίνδυνο να δημιουργηθούν πληγές και να προκληθεί μόλυνση. Σε τέτοια περίπτωση θα χρειαστεί θεραπεία με αντιβίωση ή ό,τι άλλο προτείνει ο γιατρός σας. Όποια θεραπεία και αν ακολουθήσετε, από τη στιγμή που παραμένετε εκτεθειμένοι σε μούχλα, ενδέχεται τα συμπτώματα να εξακολουθήσουν να υπάρχουν. Για να απαλλαγείτε, η λύση είναι μία. Να απαλλαγείτε από τη μούχλα ή να αποφύγετε χώρους με μούχλα. Νούμερο 7. Κυκλοφορικά προβλήματα. Η μακροχρόνια έκθεση στη μούχλα και την υγρασία μπορεί επίσης να προκαλέσει κυκλοφορικά προβλήματα. Οι μυκοτοξίνες μπορούν να καταναλωθούν μέσω των τροφών, να απορροφηθούν μέσω του δέρματος ή των ματιών και να εισχωρήσουν στο αίμα. Μόλις οι επιβλαβείς μυκοτοξίνες φτάσουν στο αίμα, μπορούν να προκαλέσουν καρδιακή βλάβη, καθώς και να οδηγήσουν σε πήξη του αίματος και εσωτερική ή εξωτερική αιμορραγία. Τα συμπτώματα των κυκλοφορικών προβλημάτων λόγω της τοξικότητας της μούχλας περιλαμβάνουν ακανόνιστο καρδιακό παλμό και χαμηλή αρτηριακή πίεση. Σε σοβαρές περιπτώσεις μπορεί να προκαλέσει διαταραχή του μυελού των οστών, ακόμη και αιμορραγία στον εγκέφαλο και σε άλλα όργανα. Νούμερο 8. Νευρικό σύστημα. Οι μυκοτοξίνες που υπάρχουν μέσα ή στην επιφάνεια των σπόρων μούχλας μπορείτε να τις εισπνεύσετε, να τις καταπιείτε ή να τις αγγίξετε ακόμη και εν αγνία σας. Αυτές οι μυκοτοξίνες μπορούν να επηρεάσουν σχεδόν κάθε σύστημα οργάνων στο σώμα σας. Μπορούν να επηρεάσουν το κεντρικό νευρικό σας σύστημα, το οποίο με τη σειρά του μπορεί να οδηγήσει σε γνωστικές και συμπεριφορικές αλλαγές, αταξία, έλλειψη συντονισμού μειών και σπασμούς. Στην πραγματικότητα, οι τοξίνες μπορούν να θέσουν σε κίνδυνο τις λειτουργίες του μετοπιαίου φλοιού, όπου ελέγχονται η επίλυση προβλημάτων, η μνήμη και οι παρορμήσεις. Αυτό με τη σειρά του μειώνει την πνευματική ικανότητα ενός ατόμου. Τα συμπτώματα που σχετίζονται με νευρολογικά προβλήματα λόγω της τοξικότητας της μούχλας περιλαμβάνουν σύγχυση, ομίχλη του εγκεφάλου ή ασάφεια σκέψης, μικρότερο εύρος προσοχής, δυσκολία συγκέντρωσης, απώλεια μνήμης και προβλήματα μνήμης, μειωμένη ικανότητα μάθησης, ψευδαισθήσεις και ούτω καθεξής. Νούμερο 9. Κατάθλιψη. Οι άνθρωποι που ζουν σε υγρά και μουχλιασμένα σπίτια έχουν πολλές πιθανότητες να πάθουν κατάθλιψη. Και η κατάθλιψη με τη σειρά της συνδέεται με αυξημένο κίνδυνο αναπνευστικών ασθενειών συμπεριλαμβανομένου του άσθματος. Μια μελέτη του 2007 που δημοσιεύθηκε στο American Journal of Public Health και αφορούσε περίπου 6.000 ενήλικες που ζουν σε περίπου 3.000 νοικοκυριά, κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η υγρασία και η μούχλα σχετίζονται με την κατάθλιψη ανεξάρτητα από τα ατομικά και στεγαστικά χαρακτηριστικά. Νούμερο 10. Αϊπνία. Πώς να μην υποφέρει κάποιος από αϊπνία όταν η μούχλα που υπάρχει στο σπίτι του δημιουργεί ένα επιπλέον άγχος στην καθημερινότητά του. Αϊπνίες θα έχουν και οι άνθρωποι που υποφέρουν από σύνδρομο υπνικής και αποφρακτικής άπνοιας, που είναι εξαιρετικά πιο ευαίσθητοι στις μούχλες σε σχέση με κάποιον που δεν έχει αυτό το πρόβλημα. Η λειτουργία της αναπνοής σε περιβάλλον με μυκοτοξίνες μπορεί να προκαλέσει ρηνική συμφόρηση, φτέρνισμα, υγρά μάτια και ρηνική καταρροή. Σύμφωνα με μια μελέτη του 2015 που δημοσιεύθηκε στο Environmental Research, αναφέρεται ότι η έκθεση σε ορατή μούχλα ή υγρασία στο σπίτι μπορεί να επηρεάσει αρνητικά τον ύπνο στα παιδιά. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις μας δίνεις και ένα like.
Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.